Καλώς ήρθατε λοιπόν στο Κίμπο 2, όπως είχε προαναγγείλει η διοργάνωση, θα υπάρχει συνέχεια. Και η συνέχεια ξεκινά σήμερα, από εδώ, από το 5MOD, το οποίο μας φιλοξενεί εδώ στο Mall. Και θα ακολουθήσουν πολλές τέτοιες συνεντεύσεις και στο μέλλον, να είστε σίγουροι. Το Κίμπο 2 χαρακτηρίζεται από αυτό που υποσχέθηκε στο πρώτο Κίμπο από όλα, ότι είναι ο συνδετικός κρίκος μεταξύ των ελληνικών, όχι διοργανώσεων, να το πω απλά, του ελληνικού ιδρώτα των αθλητών, και αρκετοί και από τους καλύτερους είναι δίπλα μου τώρα εδώ και σε όλο το χώρο, με το εξωτερικό. Αυτός είναι ο συνδετικός κρίκος και καμιά φορά το λέμε, αλλά μπορεί να μην συμβαίνει. Όχι, δεν είναι έτσι. Το λέμε και συμβαίνει, και έτσι είναι αυτή τη στιγμή. Διότι ήδη από αυτό το Κίμπο, το δεύτερο Κίμπο, υπάρχουν τρεις αναμετρήσεις που έχουν ένα ενδιαφέρον ευρωπαϊκό. Γιατί έχουν ευρωπαϊκό ενδιαφέρον? Αφενός με γιατί είναι παιχνίδια που θα παρακολουθήσουν και στην υπόλοιπη Ευρώπη, αφού αυτά τα μάτς θα δοθούν για τηλεοπτική μετάδοση στο Super Combat. Υπάρχει ένα μάτς σε ζώνη διεθνή που δεν συμβαίνει πολύ συχνά στη χώρα μας, τουλάχιστον στις μεγάλες διοργανώσεις του κόσμου. Είναι η τρίτη φορά που μια πολύ μεγάλη ζώνη από το εξωτερικό, από μεγάλο promotion, έρχεται για να διεκδικηθεί στη χώρα μας, και είναι τιμή μας που αυτή τη φορά συμπεριλαμβάνει και έναν Έλληνα αθλητή, τον Αλέξανδρο τον Χατζηχρόνογλου. Και εκτός από την ζώνη των New Heroes του Super Combat, η οποία θα διεκδικηθεί από τον Αλέξανδρο και τον Κλάιτ, τον αντίπαλό του από την Ολλανδία και το Σουρινάμ, άλλωστε η μισή από εκεί είναι και το γνωρίζετε, οι Ολλανδοί, θα υπάρχουν άλλα δύο μάτς. Πολύ σημαντικά, διότι ο νικητής δεν θα κερδίσει απλά μία φωτογραφία από τον καρτέρ μετά και ένα ωραίο πλάνο από τα παιδιά του Σκάουτερ. Θα κερδίσει πάρα πολλά πράγματα, όπως την συμμετοχή του, κανονικό εισιτήριο, και μάλιστα από τον ίδιο τον προμότερ του Super Combat, ένα από τα μεγαλύτερα ευρωπαϊκά event που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και ένα από τα μεγαλύτερα παγκοσμίως. Το κίνητρο είναι τεράστιο. Δύο μάτς με προοπτική Super Combat για την Ευρώπη και ένα μάτς με ζώνη απευθείας, η οποία ζώνη ζυγίζει βαριά, και θα σας το πει αργότερα ο Αλέξανδρος όταν κάνουμε την παρουσίαση του αγωνιστικού. Το βαριά δεν τον είναι μόνο ως αξία, αλλά και ως όγκος είναι βαριά. Είναι μια διοργάνωση η οποία φιλοξενεί και άλλους αθλητές, και μην νομίζει κανείς ότι τα υπόλοιπα μάτς έχουν μόνο για μας ενδιαφέρον. Αν τα μάτς αυτά εξελιχθούν όπως θέλουν οι διοργανωτές και αυτά που κάνουν οι αθλητές εντυπωσιάσουν και τους εδώ promoters, αλλά και τους promoters που θα έρθουν από το εξωτερικό, διότι αυτή είναι και η διαφορά. Στα πρώτα τραπέζια και στις πρώτες θέσεις θα υπάρχουν οι διοργανωτές και promoters και managers από το εξωτερικό που έχουν δείξει τι κάνουν. Όπως έχει δείξει τι κάνει τόσα χρόνια, αυτά τα τελευταία δύο τουλάχιστον, ο Χρήστος Παπαναγιώτου. Εσείς το ξέρετε κυρίως ως διοργανωτή του Κίμπο. Υπάρχουν όμως κάποιοι άλλοι. Υπάρχουν τουλάχιστον 14 αθλητές σε 16 συμμετοχές μέχρι τώρα, στα τελευταία δύο χρόνια, που μαζί με τον Χρήστο πήραν μια βαλίτσα στο χέρι, ένα αεροπλάνο, ένα αυτοκίνητο άλλες φορές, μερικές φορές και πουλμανάκι από ό,τι έχω μάθει, σε ταξίδια που έχουν μείνει στην καρδιά και στη μνήμη όλων αυτών που τα έδωσαν, αλλά πήγανε και παίξανε στο K1, στο FFC, στο Super Combat, στο Infusion και σε άλλες διοργανώσεις. Διότι αυτό είναι και το βασικότερο. Αυτά που λέμε να τα κάνουμε. Ο Χρήστος Παπαναγιώτου, προμότερ του Κίμπο, μπορεί και τα κάνει. Παρακαλώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που με τιμάτε για δεύτερη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους προπονητές που με εμπιστεύτηκαν για άλλη μια φορά και κυρίως τους αθλητές που μέσα στις γιορτές δεν έφαγαν βασιλόπιτα για μένα και ετοιμάστηκαν για αυτούς τους αγώνες και να μας δώσουν σκληρές μάχες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Πέτρος τα λέει καλύτερα. Να είστε καλά. Αρκετοί από τους αθλητές είναι εδώ στα pre-games και επί την ευκαιρία και ο τύπος που είναι εδώ και τα site και τα κανάλια που θα καλύψουν το γεγονός μπορούν να γνωρίσουν και τους αθλητές των pre-game. Έτσι και μισή ξεκινούν τα pre-game, να ενημερώσουμε γι' αυτό. Οπότε αντιλαμβάνεστε όλοι το χρόνο της παρουσίας σας, πόση ώρα πριν και τη διάρκεια για την προετοιμασία σας. 6:30 τα pre-game, 8:30 τα 10 main event, για να μπορέσουμε να τελειώσουμε ανθρώπινες ώρες όπως είδηστε. 10 main event. Υπήρχαν και στο προηγούμενο γυναίκες και γυναικεία παρουσία, και από ό,τι αντιλαμβάνουμε θα υπάρχει πάντα στην διοργάνωση έστω ένας γυναικείος αγώνας. Ένα από τα μάτς που μπήκε την τελευταία εβδομάδα, η μία από τις δύο αντιπάλους, γιατί δεν βλέπω τη δεύτερη εδώ, είναι εδώ και έχει δώσει ξανά το παρόν στο πρώτο Κίμπο. Οπότε θεωρείται έμπειρη. Από τους fighters του Κώστα Θανασόπουλου, η Ρούλα Καζάνη. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαναγιώτου που με κάλεσε ξανά να παίξω στη διοργάνωση.
το δάσκαλό μου τον Κώστα τον Αθανασόπουλο και τον Καραδίμα και τον δάσκαλό μου τον Φιλιππόπουλο. Θα ήθελα να παίξουμε ένα όμορφο αγώνα με την αντίπαλό μου, χωρίς τραυματισμούς και καλή επιτυχία σε όλους. Υπάρχει ένα μάτς που προσθέθηκε τις τελευταίες ημέρες και οριστικοποιήθηκε χθες και αυτό το γνωρίζετε και είναι ένα μάτς MMA, στο στυλ των μεικτών πολεμικών τεχνών. MMA θα γίνει μία αναμέτρηση έτσι, για να χωρίσει το πρόγραμμα ανάμεσα από τις 7 αναμετρήσεις kickboxing και τις 2 πυγμαχίας των main event. Νομίζω είναι και οι 2 αντίπαλοι εδώ σήμερα με προπονητή τον κύριο Δημητρίου από την Ελλάς Top Team, ο Χρήστος Λασκαρίδης. Αντίπαλός του από την ομάδα MMA Κόρινθος, Γιάννης Νίνας. Θα μας πεις και δύο λόγια, είσαι το μοναδικό MMA match της βραδιάς. Καταρχήν, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαπαναγιώτου που μας δίνει την ευκαιρία να δείξουμε το MMA στη διοργάνωσή του. Τον κύριο Δημήτρη Δημητρίου που είναι προπονητής μου και με στηρίζει σε κάθε μου βήμα. Η προετοιμασία μου έχει γίνει πάρα πολύ καλά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Τα υπόλοιπα τα δείξουμε μέσα στο ring. Θέλω να καλέσω για το επόμενο match από τα main event. Ένα match με K1 Rules στα 70 κιλά. Μια διάσημη κατηγορία. Την κατηγορία Welterweight που στην Ελλάδα έβγαλε τόσους και τόσους αθλητές. Δύο πρόσωπα πιο φρέσκα που δεν τα έχουμε συνηθίσει. Από την ομάδα του κ. Φλωρίν, Θόδωρος Νικολαίδης. Αντίπαλος του από την ομάδα του Βασίλη Ξερικού, ο Νίκος Κοντογιάννης. Ευχαριστούμε πολύ. Μια κουβέντα και από τους δύο. Θέλω να ευχαριστήσω το Κίμπο που μου δίνει την ευκαιρία να αγωνιστώ. Εύχομαι να έχουμε έναν καλό αγώνα, να το ευχαριστηθούμε κι εμείς, να το ευχαριστηθεί και ο κόσμος και χωρίς τραυματισμούς. Επίσης και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαναγιώτου για την πρόσκληση που μας έχει δώσει σε αυτή τη διοργάνωση, το δάσκαλό μου Βασίλη Ξερικό, τους χορηγούς ένδυσης Hummel και ελπίζω να έχουμε ένα δυνατό, όμορφο παιχνίδι χωρίς τραυματισμούς και να το ευχαριστηθεί ο κόσμος κι εμείς. Για να βάλουμε και λίγο την πυγμαχία στο πρόγραμμα. Το box το οποίο έχει ανέβει πάρα πολύ τα τελευταία 2 χρόνια. Προφανώς γιατί ακολουθεί και την παγκοσμιοποίηση. Έχουν βγει οι κάσκες, έχουν βγει τα μπλουζάκια. Γινόμαστε λίγο περισσότερο όπως αυτοί στο εξωτερικό. Και οι πυγμαχικές διοργανώσεις υφίστανται, αλλά και τα μεγάλα πυγμαχικά match στις διοργανώσεις που ως επιτοπλίστων είναι οι διοργανώσεις για το kickboxing. Θα δούμε 2 νέους εκπροσώπους. Τους έχουμε δει να αγωνίζονται ξανά, όχι μαζί. Αλλά τις έχουμε δει ξανά στο ring. Και μιας και καταφτάνουν και άλλοι πυγμάχοι εκεί, βλέπω στο βάθος. Καλώς ήρθατε. Να καλέσω στα 67 κιλά σε ένα μάτς 4 γύρων επί 3 λεπτά τον Παύλο Παΐσιο από την ομάδα του Νίκου Γιδάκου, Golden Corner. The Punisher. Και από την ομάδα του κύριου Καγκαρέλη, τον Κώστα Παπαδόπουλο. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους μας. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Παπαναγιώτο που μας έδωσε την πρόσκληση να πάρουμε μέρος σε αυτή τη διοργάνωση. Να ευχαριστήσω τον χορηγό μου, την Extreme Stores και τον δάσκαλό μου, Νίκο Καγκαρέλη. Και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστώ τον κύριο Παπαναγιώτο που μας δίνει τη χαρά και την τιμή να παίξουμε στη διοργάνωσή του. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον δάσκαλό μου, Νίκο Γιδάκο, τον Δημήτρη τον Ξερικό που μου έχουν βοηθήσει όλη μου την προετοιμασία, τους χορηγούς μου, το lonshop.ellas.gr και το Mask Club που με έχουν στηρίξει σε όλη μου την πορεία. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Θα πάμε στα Heavyweight, την αγαπημένη κατηγορία άλλωστε της πυγμαχίας, ανέκαθεν και παγκοσμίως. Μπορεί να έχει χάσει τη λάμψη της λίγο στο εξωτερικό, τα Heavyweight, αλλά εδώ, δόξα τω Θεώ, πάμε καλά. Πάμε καλά. Γι' αυτό πάμε στο επόμενο match Heavyweight Boxing. Ένα παιχνίδι το οποίο συμπεριλαμβάνει ένα αθλητή που έχουμε συνηθίσει και έχουμε μάθει τόσα χρόνια από το χώρο του kickboxing. Όμως ένας τραυματισμός στα πόδια τον κράτησε λίγο πίσω για 1,5 χρόνο. Όμως είναι καλά τώρα και γύρισε, επέστρεψε και επέστρεψε αλλάζοντας στυλ. Άλλωστε προέρχεται από μια σχολή που την πυγμαχία την κατέχει πολύ καλά ο Νίκος, ο ασκητής, ο προπονητής του. Θέλω να φωνάξω τον Δημήτρη Αλαφογιάννη. Και αν μιλάμε για πυγμαχικές σχολές, δεν έχω πολλά να πω για μια σχολή που έχει βγάλει πάρα πολλά ταλέντα τα τελευταία χρόνια που συμμετέχουν παντού από τη σχολή του Περσέα και του Μανώλη Λαβδάκη. Θέλω να φωνάξω τον Δημήτρη Μπούσα Ρωμιό.
Καλή χρονιά καταρχάς σε όλους. Τα γνωστά, όλοι ευχαριστούμε. Το Χρήστο, που από τότε που τον ξέρω ασχολείται με αυτό το πράγμα. Το δάσκαλό μου, που κάνει υπομονή μαζί μου. Και καλή επιτυχία σε όλους τους συνομιλητές μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη διοργάνωση που μας κάλεσε να προσπαθήσουμε κι εμείς να δείξουμε τις ικανότητές μας. Θα προτιμούσα ο αντίπαλός μου να είναι 15-20 κιλά πιο κάτω. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Καλή επιτυχία στους συναλλητές. Να είστε καλά όλοι. Για να γυρίσουμε στο K1. Σε K1 Rules τα μάτσα όλα είναι 3x3 άλλωστε, σύμφωνα με τους παγκόσμιους κανονισμούς του K1. Και να δούμε τώρα πολύ σπουδαία ζευγαρώματα και μάτς που πραγματικά εμείς του χώρου τουλάχιστον θέλαμε να δούμε αρκετό καιρό με πολύ ενδιαφέροντα ζευγαρώματα. Και αυτά θα δούμε αμέσως τώρα. Πάμε στα 80 κιλά. Middleweight, μια κατηγορία που πλέον με τον Αλέξανδρο, τον Γιάννη Σοφοκλέος και άλλους λίγο πιο παλιούς έχει αρχίσει και αποκτά φοβερή λάμψη τα τελευταία χρόνια. Με πολλούς αθλητές και τολμώ να πω ότι το 2013 ήταν η χρονιά των middleweight, των αθλητών που αγωνίζονται εκεί γύρω στα 80 κιλά. Υπήρχαν πολλοί και με μεγάλο ανταγωνισμό. Δύο από αυτούς που παίρνουν μέρος σε αυτή την κατηγορία και είναι πολύ σπουδαίοι αθλητές και πολύ ποιοτικοί αθλητές σε ό,τι έχουμε δει μέχρι τώρα, είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Από Elastop Team με προπονητή τον κύριο Δημητρίου έρχεται ο Σπάρταν Στέφανος Κωνσταντελόπουλος. Γιατί καλώς το έχει πάρει μέρος σε κίμπο και μάλιστα νικηφόρα. Θα έρθει από το Fight Club του κυρίου Θεοφάνους. Είναι ο Γιάννης Φέζουλαϊ. Γιάννη, εσύ είσαι και έμπειρος στο κίμπο. Ξέρεις ακόμα για τα αποδυτήρια. Ευχαριστώ πολύ τον δάσκαλό μου και τον Χρήστο που με διάλεξε και αυτή τη φορά. Καλή μας επιτυχία σε όλους. Και εγώ ευχαριστώ τον Χρήστο για την ευκαιρία που μου δίνει σε αυτό το κύμπο και τον δάσκαλό μου τον Δημήτρη τον Δημητρίου για την προετοιμασία, την Extreme Stores και την MMA Cage. Εύχομαι να έχετε όλοι καλή επιτυχία χωρίς τραυματισμούς. Πάμε στο επόμενο μάτσα, παραμείνουμε στην κατηγορία για άλλο ένα πολύ σπουδαίο ζευγάρι. Πολύ σπουδαίο ζευγάρι στα middleweight. Τον έναν από τους δύο αντιπάλους τον παρακολουθούμε χρόνια, τα τελευταία 2-3 τουλάχιστον από τότε που έχει έρθει και στη χώρα μας και έχει γίνει Έλληνας, πιστέψτε με. Θα σας το πιστοποιήσει και ο γιος του που γεννιέται σε λίγες μέρες. Πλέον τον γνωρίζουν όλοι. Όπως και ο ίδιος γνωρίζει πολύ καλύτερα εμάς και πολύ καλύτερα τα ελληνικά από εκείνες τις πρώτες συνεντεύξεις που κάναμε. Διότι είναι ο Little Badr, κυρίες και κύριοι, έρχεται την ομάδα του Γιώργου Μάλιου, Ισμαήλ Ελμπρουζίνη. Τον αντίπαλό του τον μάθαμε πρόσφατα, πολύ πρόσφατα, μόλις φέτος, δεν έχει κλείσει χρονιά και γι' αυτό και τον φώναζαν και μυστήριο. Για μένα δεν είναι πια μυστήριο. Τον είδαμε ξανά και ξανά και θα τον ξαναβλέπουμε, μαθαίνοντας το καλεντάρι και το πρόγραμμα των διοργανώσεων, διότι ήρθε από το πουθενό, όπως λέμε, είναι από τις ιστορίες που αρέσουν στους Αμερικανούς κυρίως. Ένα παιδί που δεν το ξέρει κανείς μπαίνει μέσα και κερδίζει ένα οχτάρι τουρνουά. Αυτό έκανε στο Versus War Games, κυρίες και κύριοι, και κατάφερε να βγει νικητής ενώ μπήκε στην κάρτα των αγώνων ακριβώς την τελευταία στιγμή. Έρχεται από το Rama Camp και είναι ο μυστέριο. Κυρίες και κύριοι, το χειροκρότημά σας, Αλέξανδρος Μήλος. Δεν είσαι πια μυστήριο, είναι βέβαιο αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τον Χρήστο Παπαναγιώτη που μου έδωσε την ευκαιρία να πάρω και εγώ συμμετοχή στο Kimbo Super Fights 2. Επίσης το δάσκαλό μου τον Κώστα Θεοδούλου και τους ανθρώπους που με έχουν στηρίξει. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία στα παιδιά για τις μάχες που έχουν να δώσουν. Καλή επιτυχία. Καλή χρονιά πρώτα και θέλω να ευχαριστώ κύριο Χρήστο και δασκαλός μου ο Γιώργος Μάλιος. Καλή επιτυχία όλες τις αθλητές. Αυτά έχω να πω και υπόλοιπα να πω πάνω σε όλη. Για να πάμε να πάρουμε μια ευρωπαϊκή άβρα τώρα, διότι τα επόμενα τρία μάτς που θα στο main event, δύο μάτς ακόμα, είναι αναμετρήσεις οι οποίες θα γίνουν με τα βλέμματα πολλών ανθρώπων επάνω τους στραμμένα και όχι μόνο τα δικά μας, αλλά και βλέμματα άλλων ανθρώπων. Ο Εντουάρντο Ερήμια, ο προμότερος Super Combat, θα είναι βέβαια στη βραδιά εκεί. Φαντάζομαι, νομίζω έχει έρθει σε άλλες ανύποπτες στιγμές, πόσο μάλλον τώρα εδώ που η επίσημη ζώνη της διοργάνωσης διεκδικείται. Θα γίνουν δύο μάτς τα οποία είναι elimination. Τι σημαίνει elimination, έτσι για να τα κάνουμε και πιο απλά και πιο ωραία για όλους μας. Είναι δύο μάτς που ο νικητής τους
δεν θα κρυθεί ή θα τον βάλουν στο μικροσκόπιο, αλλά αυτομάτως θα πάρει το εισιτήριο. Μέσα στη χρονιά, μέσα στο 14, θα πάρει και μια βαλίτσα κάποια στιγμή στο χέρι του, ένα διαβατήριο, βασικό να το παίρνουμε μαζί μας πάντα, ένα διαβατήριο και θα πάει να αγωνιστεί στο Super Combat. Όχι απαραίτητα στη Ρουμανία, οπουδήποτε γίνει κάποιο Super Combat, όχι για να διεκδικήσει τη ζώνη, γιατί τα πράγματα, ξέρετε, δεν είναι έτσι. Κερδίζω μια ζώνη, ένα τίτλο. Θέλει πολλή δουλειά στις μεγάλες διοργανώσεις για να φτάσεις κάπου. Ρωτήστε τον Αλέξανδρο πόσους αγώνες έχει δώσει για να φτάσει να διεκδικεί μια τέτοια ζώνη, να τη διεκδικεί, όχι να τη φορά. Οπότε αυτά τα δύο μάτς ανοίγουν απλά το δρόμο. Μέσω του Χρήστου Παπαναγιώτου, μέσω του Κίμπο και τη συνεργασία του και με το Super Combat, έχουμε δύο elimination match. Πάμε να δούμε το πρώτο από τα δύο. Και ξεκινάω από το βαρύ match, από το match Heavyweight K1 Rules. Δύο αντίπαλοι. Προσωπικά ήθελα πάρα πολύ να τους δω. Γιατί εκφράζουν ένα όχι τόσο μακρινό παρελθόν, αλλά από την άλλη πλευρά ένα μέλλον που το περιμένουμε. Δεν είναι εδώ, θα μιλήσω πρώτα για αυτόν, διότι δεν μπορούσε να έρθει από την Πρέβεζα. Είναι ο αθλητής του Μάριο Κατσί, ο Χρήστος Κατσάνος. Τον είδαμε τελευταίους 4 μήνες να αγωνίζεται, να παίρνει νίκες, να αγωνίζεται στην Ιταλία, να παίρνει και εκεί νίκες. Ένας αθλητής αίτητος στα heavyweight και θεωρείται μία από τις ανερχόμενες δυνάμεις. Υπάρχουν και άλλοι αθλητές μας στα heavyweight, πολύ καλοί, και σίγουρα υπάρχει μία ωραία δεκάδα. Μία ιδέα λέω τώρα εγώ προς όποιον ακούει, να γίνει και ένα τουρνουά κάποια στιγμή, μικρό και προσιτό, τη τετράδα, θα σας πούμε, γιατί η οκτάδα είναι δύσκολο πράγμα για όποιον το γνωρίζει έστω και ελάχιστα. Ο Χρήστος Κατσάνος δεν είναι εδώ, είναι εδώ όμως ο αντίπαλός του. Είναι ο αντίπαλός του εδώ και τον φιλοξενούμε με μεγάλη χαρά, διότι απουσίαζε από την Ελλάδα για μερικά χρόνια, όχι απλά για να κάνει διακοπές, αλλά γιατί έκανε αυτό που αγαπά πάρα πολύ. Ήταν μέσα σε ένα ρινγκ, ήταν μέσα σε ένα ρινγκ με Ουκρανούς πυγμάχους, για όποιον μπορεί να αντιληφθεί τι μπορεί να σημαίνει αυτό από την πυγμαχία, κύριε Βασιλαρά, Ουκρανοί πυγμάχοι. Παίρνοντας μέρος στα προκριματικά για τους Ολυμπιακούς Αγώνες με την ομάδα της Ουκρανίας, ένας άνθρωπος τον οποίο ζητήθηκε από την ομάδα των Κλίτσκο για να συμμετάσχει σε σπάρινγκ των δύο μεγάλων αδερφών αυτών της πυγμαχίας και των σπουδαιότερων heavyweight της εποχής μας, είναι εδώ. Είναι δίπλα μας. Δεν είναι μόνο ότι είναι ογκώδης, είναι ότι είναι εξαιρετικός πυγμάχος και τώρα πρέπει να δείξει ότι είναι και καταπληκτικός kickboxer. Από τον σπουδαίο Γιώργο Γιδάκο, κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Γιούρι Γιώργο Μαυρογιάννη. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που ήρθατε για αυτή τη πολύ ωραία διοργάνωση που θα γίνει τώρα. Θέλω να πρώτα να ευχαριστήσω δηλαδή, τους διοργανωτές και όλους που σε αυτή τη διοργάνωση. Το δάσκαλό μου, τους συναθλητές μου και όλους τους αθλητές που είναι δίπλα μας σήμερα και έτσι. Είμαι σε καλή φόρμα και φαντώσω το καλύτερο μου είναι αυτό, σε αυτό τον αγώνα. Ότι αφορά τον αντίπαλό μου, έχω δει τους αγώνες του, ξέρω πολύ καλά τον προπονητή του. Φαντώσω, θα μιλήσουμε στο ring, όπως λένε, έτσι. Αυτό, ευχαριστώ πολύ. Στο μυαλό μας, αυτοί οι δύο αθλητές, και είναι αναμφισβήτητο αυτό, διαφισβήτητο αυτό, την τελευταία χρονιά, ο ένας, όχι την τελευταία χρονιά, τολμώ να πω, είναι αθλητές που ξεχώρισαν πάρα πολύ. Αν υπήρχε ένα, δύο, τρία νούμερο στη συγκατάταξη, προσωπικά για μένα ήταν στην καλύτερη τριάδα, νομίζω δεν διαφωνεί κανείς, με Πενελόπη, για τους δύο συγκεκριμένους κυρίους που μιλάμε. Και μιλάμε πάντα για τα 70 κιλά, για την κατηγορία Welterweight. Να ξεκινήσω από τον παλαιότερο, που δεν είναι τόσο μεγάλο η ηλικία επειδή το λέμε παλαιότερο, αλλά επειδή τον βλέπουμε να αγωνίζεται από 15 ετών στα ρινγκ και όχι μόνο να αγωνίζεται, αλλά να πετυχαίνει και σπουδαίες νίκες. Δεν θα μπορούσα ποτέ να ξεχάσω την πρώτη φορά που τον είδα πριν από μια επταετία να νικά έναν μετέπειτα Showtime Champion Ισπανό αντίπαλο. Τότε του έδωσα το αποσυνήμιο Ματαντόρ, το οποίο συνέχεια το εξέλιξε βεβαίως γιατί έδωσε πολύ περισσότερους αγώνες. Πιο υγιής από ποτέ, θέλω να το πω για αυτόν τον αθλητή, κυρίες και κύριοι, γιατί πλέον είναι natural. Και έρχεται από την ομάδα του κ. Θεοφάνους, Γιάννης Μιχαλόπουλος. Ο αντίπαλός του είναι ένας αθλητής που, αν υπήρχαν βραβεία αθλητή 2013, για το τι έκανε φέτος, πού αγωνίστηκε, με ποιους αγωνίστηκε, σε τι επίπεδο και ποιο ήταν το αποτέλεσμά του, αίτητος, το λέω αυτό για τον Γιάννη να το ακούει από εδώ πέρα, τότε νομίζω ότι τον κάνει αυτομάτως ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα αυτή τη στιγμή χρονικά που υπάρχουν στην κατηγορία των 70 κιλών στην Ελλάδα. Αν μπορέσει να περάσει και το εμπόδιο του Γιάννη Μιχαλόπουλου, που θεωρείται διαχρονικά ένας από τους top αθλητές, θα το αποδείξει το ερχόμενο Σάββατο. Το ερχόμενο Σάββατο, μπαίνοντας στο ring μαζί του για τρεις γύρους των τριών λεπτών σε στυλ K1. Κυρίες και κύριοι, έρχεται από BG Academy. Είναι ο Great Αλέξανδρος Φιλιππίδης. Θέλω να
ευχαριστήσω τον κύριο Χρήστο Παπαναγιώτου για τον αγώνα, τους προπονητές μου, Μπάμπη Παπαδόπουλο και Γιώργο Χαλκίδη, τα Extreme Stores, την Top 10, τον Άκη Ζαφυρόπουλο και το Fightbook για τη στήριξη. Αυτά. Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά εύχομαι σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαναγιώτου που με επέλεξε για να παίξω τη διοργάνωσή του. Είναι σημαντικό ένας διοργανωτής να εκτιμάει τους κόπους του αθλητή και να πληρώνει ανάλογα. Θέλω να ευχαριστήσω τον δάσκαλό μου πρώτα απ' όλα για όλη τη στήριξή του και τη βοήθεια που μου δίνει κάθε μέρα στην προπόνηση. Τους συναθλητές μου, νομίζω τους ξέρετε όλοι, δεν χρειάζεται να τους αναφέρω. Τον φυσιοθεραπευτή μου, τον Μιχάλη, τον Σιούλη, που είναι ο μάγος της ομάδας, ό,τι και να πάθουμε μας φτιάχνει. Και τον κύριο Μίλιο Γιατζόγλου από την Q&T που μας προσφέρει τα συμπληρώματά του. Δεν θα πω μεγάλα λόγια, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Ελπίζω να έχουμε ένα καλό αγώνα, να δώσουμε ωραία θέμα να δει ο κόσμος και να βγω νικητής. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε και στο main event της βραδιάς. Δεν είναι εδώ ο αντιπαλός του, δεν νομίζω άλλωστε ότι είχε πολλά πράγματα να μας πει. Άλλωστε, με δυσκολία μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί του, ακόμα και τηλεφωνικώς δυσκολεύεται. Αυτό σημαίνει ότι είναι περισσότερο Σουριναμέζος παρά Ολλανδός. Αυτό θέλω να σου προειδεάσω. Με ό,τι σημαίνει αυτό με το Σουρινάμ, κάπου εκεί στη Λατινική Αμερική, στο Μαρακαϊμπο, όπου για κάποιο λόγο κάτι έχουν πιει αυτοί και βγαίνουν ανελιπώς kickboxers, όχι απλού επίπεδου, αλλά από Ερνέστο Χούστ και λίγο πιο κάτω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αν είναι η Βραζιλία, ας πούμε, η ποδοσφαιρική πρωτεύουσα του κόσμου, το Σουρινάμ μάλλον πρέπει να είναι για το kickboxing. Σε συνεργασία βεβαίως με την τεχνογνωσία της Ολλανδίας, γιατί από το Σουρινάμ κανείς δεν ήρθε ποτέ και έκανε κάτι. Όλοι οι υπόλοιποι έχουν κάνει θαύματα, παπάδες που λέμε, ήταν το μουσου, γι' αυτό μου ήρθε όλο αυτό. Και ένας από αυτούς τους αθλητές είναι ο αντίπαλος, ένας από τους δύο αντιπάλους του main event και διεκδικητής στη ζώνη Super Combat New Heroes στην κατηγορία Middleweight. Είναι ο Clyde Brunswick. Ξέρουμε γι' αυτόν ό,τι έχουμε δει από τις εικόνες των αγώνων του. Πολλά περισσότερα θα μάθουμε τώρα, διότι αυτός είναι και ο πιο σημαντικός αγώνας της ζωής του. Ένας Ολλανδός που έρχεται στο Super Combat. Το θέμα είναι ότι αυτός ο αγώνας θα μπορούσε να έχει γίνει στην Ελλάδα και από ό,τι γνωρίζω μπορούσε να μην έχει καν Έλληνα σαν συμμετοχή, διότι απλά το καλεντάρι του Super Combat ήθελε να έρθει και στην Ελλάδα. Αφού γίνανε όμως όλες τις απαραίτητες ενέργειες, και νομίζω ότι βοήθησε αρκετά το τι γίνεται εδώ πέρα, έπρεπε να επιλεχθεί ένας Έλληνας αθλητής ανάλογης αξίας, εγώ μπορώ να πω και λίγο μεγαλύτερης, διότι τα τελευταία 3 χρόνια τουλάχιστον, αγωνίζεται πολύ περισσότερα βεβαίως, αγωνίζεται μοναχά σε κορυφαίο επίπεδο. Και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχει ταξιδέψει σε όλη την Ευρώπη, έχει αγωνιστεί παντού, έχει πάρει μέρος σε kickboxing real και ευρωπαϊκά, έχει δώσει μεγαλύτερες αναμετρήσεις, ξέρει να χάνει, ξέρει να κερδίζει και είναι ένα από τα άτομα που έχουν αποκτήσει τον απόλυτο σεβασμό και των συναδέλφων του και των προπονητών. Και η αξία του είναι αδιαφεσβήτητη. Για μένα ο πιο φορμαρισμένος αθλητής της τελευταίας σεζόν στη χώρα μας, κυρίες και κύριοι, δεν το λένε τυχαία προφέσορ, είναι ο Αλέξανδρος Χατζηχρόνογλου. Έχεις ταλαιπωρήσει τον ασκητή πολύ φέτος, τον έχεις πάει σε όλο τον κόσμο και εσύ και η Πανταζή, φταίτε, τον έχετε πάει από την Κίνα, Ιαπωνία μέχρι οπουδήποτε, να χαλαρώσετε λίγο. Καλησπέρα και από μένα. Καλή χρονιά σε όλους. Είναι ο σημαντικότερος τίτλος που διεκδικώ στην καριέρα μου, το Super Combat. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ γι' αυτό τον κύριο Παπαναγιώτου και το Super Combat που μου δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Και ανυπομονώ να έρθει το Σάββατο το βράδυ για να πάρω αυτό το τίτλο στο σπίτι μου. Ευχαριστώ πολύ.